Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα φάμε πίτσα. Δείτε σήμερα σπέσια φαγητό. Δείτε πίτσα, δείτε πέρα. Δείτε, θα δείτε, θα απολαύσουμε μια κοκακόλα. Κάπως καλή. Δείτε παιδιά, τσίρας. Δείτε, πίτσα, δεν έχω φάει ποτέ πίτσα. Και κοκακόλα. Δείτε παιδιά, πέρυσι με τις κοκακόλες είχαν βγάλει τα ονόματα. Φέτος να άλλη βλακία. Μπλες. FIFA να παίξει FIFA. Δείτε, καινούς. Κάθε χρόνο κάπου και κάτι σκέφτονται. Κάτι καινού βγάζουν. Α, πίτσα παιδιά. Δεν έχω φάει ποτέ. Με έχετε δει ποτέ ένα πιτόγυρο έχω φάει. Το είχα πει σε ένα βίντεο μου ότι θα έρθει βίντεο με πίτσα. Και να, ορίστε. Είναι σπέσια πίτσα. Η ώρα είναι 8 παρά 10 το απόγευμα. Τσία! Στην υγεία σας! Τραγανή, καλοψημένη, δείτε με ωραία πίτσα. Μιλάμε πέρα τέλεια. Από τις καλύτερες πίτσες. Ένα δυνατό 9 στα 10. Θα το πάρει. 9 στα 10. Για να μην μπω 10 στα 10. Για να μην μπω 10 στα 10. Είδε πέρα, όλο κομματάκι τραγανιστό, δείτε. Δεν υπάρχει. Cheers, στην υγεία σας. Δείτε πέρα, κομματά, δείτε πράγμα. Ωραίο, δείτε. Τέλειο. Απλά τέλειο. Φανταστικό. Ονειρικό. Παιδιά, τι έχετε πάθει στα σχόλια? Μου λέτε, πες χρόνια πολλά σε αυτό, σε εκείνο. Μετά, πόσοι γιορτάζετε και έχετε γενεθλία? Παιδιά. Τις τελευταίες 3 μέρες λέω χρόνια πολλά. Δεν κάνω άλλα βίντεο. Εντάξει, κάνω κι άλλα μερικά. Τα περισσότερα μου βίντεο μέσα σε 3 μέρες έχω κάνει 50 βίντεο που λέω χρόνια πολλά. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Απίστευτο. Από τις 8 το πρωί μέχρι τις 11 το βράδυ, μέχρι αργά. Όλη τη μέρα χρόνια πολλά. Πατήστε και λίγο φρένο, εντάξει. Υπάρχουν και άλλα βίντεο να κάνω. Αυτό με φαγητό. Πιο ενδιαφέρον. Που παίρνω και πιο πολλές προβολές. Views. Παιδιά.
Cheers! Στην υγεία σας. Δύο κομμάτια μου μείνανε. Και το τελευταίο κομματάκι. Θα το διπλώσω, δείτε πώς θα το φάω. Έτσι. Δείτε. Διπλή γεύση. Δείτε. Η τελευταία μπουκιά. Παιδιά, κάτι έγινε, φώστασα. 8 κομμάτια, έφαγα μια ολόκληρη πίτσα. Μια χαρά. Δεν χρειάζεται να ξαναφάω κάτι άλλο για βράδυ, είμαι καλυμμένος. Έμεινα αρκετή κοκακόλα. Αυτό είναι το βίντεο. Χρόνια πολλά. Αν σας άρεσε, like, follow και όλα αυτά τα κλασικά. Χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν, σε όσους έχουν γενέθλια. Και τα λέμε σε ένα ακόμα επόμενο βίντεο. Bye bye.